Πάμε όχι, τώρα. Το σημερινό επεισόδιο Περιλαμβάνει μαγικά πολλά. σαν τις τηλεμεταφορές. Για να δούμε τώρα πώς μπορεί να μας τηλεμεταφέρει ο αγαπητός μας φίλος Κώστας. Το είδατε? Γαμάτο. Σας άρεσε? Πώς το κάναμε? Κομπλέ. Η απάντηση είναι στην καρδιά. Και τώρα ξανακοιτάξτε. Ναι, Σαν να το εδώ. δεν καταφέραμε. Αυτό είναι μαγεία. Λοιπόν, τίποτα δεν είναι δύσκολο. Με λίγο μυαλό, Όλα είχαμε. όλα. Και τώρα θα κλείσουμε. Ναι, τώρα θα πάμε στη φίλη μας και να φάμε.